Κύριε Πρόεδρε, κυρίες και κύριοι, ως απαρχή και όχι ως κατακλείδα, ευχαριστώ θερμά τον Κωνσταντίνο Πηλίδη, τη Σταυρούλα Κουσάπα, τον Αντώνη Κωνσταντίνου, τον Παναγιώτη Χρήστου, τη Θεοδόρα Βασιλείου, τη Μαρία Τσάκα και τον Ανδρέα Σέγγα, καθώς και τα άλλα στελέχη της Βουλής των Αντιπροσώπων για το κοπιαστικό και αποτελεσματικό έργο τους, χάρη στο οποίο μελετούμε, κατανοούμε και αξιολογούμε κάθε χρόνο τον κρατικό προϋπολογισμό. Ιδιαιτέρως ευχαριστώ τις κυρίες στενογράφους για το έργο τους στις πολύ ωραίες συνεδριάσεις των Κοινοβουλευτικών Επιτροπών και της Ολομέλειας. Ευχαριστώ επίσης την κοινοβουλευτική συνεργάτηδά μου Άντρη Προδρόμου, τους συντονιστές συνεργάτες του Δημοκρατικού Κόμματος Ανδρέα Νικητερά και Χρήστο Παπαδόπουλο, καθώς και όλες τις συνεργάτηδες και όλους τους συνεργάτες του κόμματος για τη βοήθεια και τη στήριξη που μας παρέχουν στη διάρκεια της χρονιάς. Επιτρέψτε μου όμως να εκφράσω και ιδιαίτερες ευχαριστίες στον επικεφαλής της Διεύθυνσης Προϋπολογισμού και Δημοσιονομικού Ελέγχου στο Υπουργείο Οικονομικών, Μάριο Χατζηδαμιανού, για τον επαγγελματισμό, την αποτελεσματικότητα, την ευθύτητα και τη σοβαρότητα με την οποία συνεργάζεται με την Επιτροπή Οικονομικών όλο αυτό τον καιρό. Κύριε Πρόεδρε, κυρίες και κύριοι, το Δημοκρατικό Κόμμα θα υπερψηφίσει τον τρίτο προϋπολογισμό της διακυβέρνησης Χριστοδουλίδη, όχι μόνο γιατί είναι ένας πλεονασματικός, αναπτυξιακός και ορθώς κατανεμισμένος προϋπολογισμός με κοινωνικό πρόσωπο, αλλά και γιατί το Δημοκρατικό Κόμμα είναι η κεντρώα πολιτική δύναμη της Κύπρου που διασφαλίζει την υπερψήφιση και άρα ύπαρξη κρατικού προϋπολογισμού εδώ και 50 ολόκληρα χρόνια, είτε βρίσκεται στην συμπολίτευση είτε βρίσκεται στην αντιπολίτευση. Η μία και μόνη εξαίρεση κατά την ψήφιση του προϋπολογισμού το 2021 ήταν ακριβώς η εξαίρεση που επιβεβαίωσε αυτό τον κανόνα και δυστυχώς επιβεβαιώθηκε από το μέγεθος του σκανδάλου των χρυσών διαβατηρίων. Ο προϋπολογισμός του 2026 συζητείται και θα ψηφιστεί και υπό το φως της φορολογικής μεταρρύθμισης, η οποία θα τεθεί ενώπιον αυτής της Ολομέλειας την ερχόμενη Δευτέρα και η οποία ευελπιστούμε ότι θα υπερψηφιστεί βελτιωμένη προς όφελος όλων των νοικοκυριών, των πολύτεκνων οικογενειών και των κυπριακών επιχειρήσεων, χάρη και στις λελογισμένες διεκδικήσεις και εισηγήσεις μας. Η εξασφάλιση ετήσιου κρατικού προϋπολογισμού, η θέσπιση και διατήρηση πλήρους σταθερού φορολογικού πλαισίου, η ένταξη και διατήρηση της Κύπρου στην Ευρωπαϊκή Ένωση, όπου θα προεδρεύει σε μερικές μέρες και για το αμέσως επόμενο εξάμηνο, η ένταξη και συμμετοχή της χώρας μας στην Ευρωζώνη, η διατήρηση της κυπριακής οικονομίας σε μια σταθερή δημοσιονομική πορεία μετά τη χρεοκοπία του 2012, η επιστροφή της στις ψηλές θέσεις κατάταξης όλων των οικονομικών δικτών της και τέλος η λειτουργία των πυλώνων που διασφαλίζουν τη σταθερότητα, την ασφάλεια, την ανάπτυξη και την κοινωνική συνοχή σε μια χώρα, φέρουν και τη σφραγίδα και υπογραφή του Δημοκρατικού Κόμματος. Με μία φράση, κυρίες και κύριοι, στα 50 χρόνια πολιτικής και κοινοβουλευτικής δράσης του, το Δημοκρατικό Κόμμα είναι ο εγγυητής της σταθερότητας, της ασφάλειας, της ανάπτυξης και της κοινωνικής συνοχής στην Κύπρο. Σταθερότητα, ασφάλεια, ανάπτυξη και κοινωνική συνοχή, που όμως βρίσκονται σε άμεσο κίνδυνο και που υπονομεύονται καθημερινώς από αυτοχαρακτηριζόμενους αντισυστημικούς και επιδεικτικά αντιδραστικούς νεοφανείς πολιτευτές που μέσα από τη γελιοποίηση, τον εξευτελισμό, τις αμφιέσεις και κυρίως τις ψευδείς ειδήσεις και τη δημαγωγία επιχειρούν να δημιουργήσουν την εντύπωση πως θα λύσουν προβλήματα που μέχρι χθες δεν γνώριζαν καν την ύπαρξή τους και πως η Κύπρος είναι η χειρότερη χώρα στον κόσμο. Και όμως αυτή η χώρα, παρά την τουρκική κατοχή των μισών εδαφών της για 51,5 χρόνια, παρά το γεγονός ότι βρίσκεται στην πιο θερμή περιοχή του πλανήτη με ενεξελίξει πολέμους ή τρομοκρατικές επιθέσεις γύρω της και παρά την αδιάκοπη στρατιωτική, πολιτική, διπλωματική,
οικονομική και εμπορική υπονόμευσή της από την σαφώς ισχυρότερη Τουρκία, πέτυχε να είναι μέλος της Ευρωπαϊκής Ένωσης από το 2004, πέτυχε να είναι μέλος της Ευρωζώνης από το 2008, πέτυχε να ξεπεράσει τη χρεοκοπία του 2012 και τη συνεπακόλουθη οικονομική κρίση, πέτυχε να ξεπεράσει την κρίση του κορονοϊού και πέτυχε να βρίσκεται στις ψηλότερες θέσεις οικονομικής και κοινωνικής κατάταξης των χωρών της Ευρωπαϊκής Ένωσης αλλά και του αναπτυγμένου κόσμου, παρά την περιδίνηση που προκαλεί η ενεξελίξη εισβολή της Ρωσίας στην Ουκρανία και ο μέχρι πρότινος πόλεμος του Ισραήλ εναντίον της τρομοκρατίας. Και τα πέτυχε όλα αυτά με τις θυσίες και τη σκληρή δουλειά του κυπριακού λαού. Τα πέτυχε με τη συλλογική, συντεταγμένη και δημοκρατική λειτουργία της Κυπριακής Πολιτείας και των θεσμών της, περιλαμβανομένης και της Βουλής των Αντιπροσώπων, που έχουμε την τιμή να υπηρετούμε. Ουδής υποστηρίζει, κυρίες και κύριοι, ότι δεν υπάρχουν προβλήματα. Ουδής αδικεί εκείνους τους συμπολίτες μας που νιώθουν πικρία ή θυμό. Ουδής θεωρεί πως όλα είναι τέλεια. Ουδής αμφισβητεί πως οφείλουμε να βάζουμε τον πύχη όλο και ψηλότερα και να πετυχαίνουμε όλο και περισσότερα. Όμως αυτό το μαστίγωμα της Κυπριακής Πολιτείας πρέπει να σταματήσει. Όχι μόνο γιατί αδικεί τον ίδιο τον Κυπριακό λαό, τις θυσίες του, τη σκληρή δουλειά του και τα πολλά επιτεύγματα του, αλλά και γιατί ενδέχεται το μαστίγωμα να οδηγήσει την Κύπρο σε πρωτόγνωρες περιπέτειες. Καθώς λοιπόν συζητούμε και θα υπερψηφίσουμε τον προϋπολογισμό του 2026, καθώς οδεύουμε στις βουλευτικές εκλογές της 24ης Μαΐου και καθώς οι πολίτες θα προσέλθουν στις κάλπες για να αναδείξουν τους αντιπροσώπους τους στην νομοθετική εξουσία για την πενταετία 2026-2031, είναι απαραίτητο και χρήσιμο να προσδιορίσουμε το διακύβευμα των επικείμενων εκλογών. Και το διακύβευμα των επικείμενων εκλογών, κυρίες και κύριοι, είναι η σταθερότητα, η ασφάλεια, η ανάπτυξη και η κοινωνική συνοχή στην Κύπρο. Ουσιαστικά το διακύβευμα των εκλογών είναι όλα όσα επιδιώκει ο προϋπολογισμός τον οποίο συζητούμε να πετύχει. Γι' αυτό ο κάθε πολίτης που θα βρεθεί μέσα στο παραβάν την ημέρα των εκλογών θα πρέπει να επιλέξει τα πρόσωπα που εμπιστεύεται και που κρίνει ότι διαθέτουν τη σοβαρότητα, την αξιοπιστία, την πείρα και τις γνώσεις να τον εκπροσωπούν τα επόμενα 5 χρόνια μέσα σε αυτή την αίθουσα και στις αίθουσες των κοινοβουλευτικών επιτροπών, με γνώμονα ακριβώς την σταθερότητα, την ασφάλεια, την ανάπτυξη και την κοινωνική συνοχή στην Κύπρο. Η εντύπωση πως όλα όσα πέτυχε η Κυπριακή κοινωνία στα 65 χρόνια ύπαρξης της Κυπριακής Δημοκρατίας είναι ακλόνητα και δεδομένα και η άποψη πως οι εκλογές είναι μια εκδήλωση διαμαρτυρίας για όσα δεν έχουν επιτευχθεί ακόμα, ενδέχεται να οδηγήσει στην εκλογή πολιτευτών, λεγόμενων αντισυστημικών, επιδεικτικά αντιδραστικών, που όμως στερούνται σοβαρότητας, στερούνται αξιοπιστίας, στερούνται πείρας, στερούνται γνώσεων και καθοδηγούνται από την τάση να τινάξουν τα πάντα στον αέρα, εκμεταλλευόμενοι την εύκολη δημοσιότητα των μέσων κοινωνικής δικτύωσης, αλλά και την ανοχή κάποιων μέσων μαζικής ενημέρωσης. Οι συνέπειες μιας τέτοιας εξέλιξης θα είναι καταστροφικές. Εάν την επόμενη πενταετία σημαντικός αριθμών βουλευτών νομοθετεί με γνώμονα την πλάκα, τη γελιοποίηση, τη διαμαρτυρία και τις εντυπώσεις στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης, θα είναι θέμα μηνών να ληφθούν λαθασμένες αποφάσεις και να ψηφιστούν νόμοι καταστροφικοί για την οικονομία και για την κοινωνία. Να χάσει η νομοθετική εξουσία την ήδη μειωμένη αξιοπιστία της στο εσωτερικό, να χάσει η Κύπρος την εύθραυστη αξιοπιστία της διεθνώς, να αρχίσουν οι οίκοι αξιολόγησης την καταγραφή αυτού του νέου
πρωτόγνωρου και οπωσδήποτε προβληματικού πολιτικού περιβάλλοντος, να μειωθεί δραματικά το επενδυτικό ενδιαφέρον, να περιέλθει η χώρα σε κατάσταση καχυποψίας και αβεβαιότητας για το τι άλλο πρόκειται να συμβεί, και τότε η κυπριακή οικονομία να βρεθεί σε μια νέα επικίνδυνη περιδίνηση. Όσοι και όσες υποβαθμίζουν τον κίνδυνο τον οποίο περιγράφω, καλό θα ήταν να αναλογιστούν ότι οι εμπειρίες των τελευταίων 15 χρόνων απέδειξαν ότι αρκούν μία, το πολύ δύο λανθασμένες κινήσεις για να εκτραπεί η οικονομία και να οδηγηθεί η χώρα σε περιπέτειες. Και θα ήταν χρήσιμο να αναλογιστούν ότι η δημοσιονομική κατάσταση της χώρας το 2008 ήταν η καλύτερη της μέχρι τότε ιστορίας μας. Και όμως λανθασμένες αποφάσεις και εκτιμήσεις της πολιτείας στην τριετία 2009-2011 οδήγησαν στη χρεοκοπία του 2012. Τότε για τις λανθασμένες αποφάσεις της πολιτείας την ευθύνη είχε κυρίως η εκτελεστική εξουσία. Το αν την πενταετία 2026-2031 την ευθύνη ενδεχόμενων ολέθριων αποφάσεων θα την έχει η νομοθετική εξουσία, με μέλη που θα ενεργούν με γνώμονα την πλάκα, τη γελιοποίηση, τη διαμαρτυρία και τις εντυπώσεις στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης, μικρή σημασία έχει. Το κακό θα γίνει. Οι εκλογές, κυρίες και κύριοι, δεν είναι μια εκδήλωση διαμαρτυρίας. Δεν είναι ένα μεμονωμένο γεγονός που θα μας απασχολήσει από το βράδυ της Κυριακής μέχρι το πρωινό της Δευτέρας. Οι εκλογές είναι η δημοκρατική διαδικασία επιλογής των προσώπων που οι πολίτες εμπιστεύονται να τους αντιπροσωπεύουν σε αυτόν εδώ το χώρο για 5 ολόκληρα χρόνια. Μετά την απομάκρυνση από την κάλπη δεν αναγνωρίζεται οποιοδήποτε λάθος. Στην απαρχή λοιπόν της προεκλογικής περίοδου, και ενώ αρκετοί υποψήφοι κατέρχονται στις εκλογές για την πλάκα και με διακηρυγμένο στόχο να τα τινάξουν όλα στον αέρα, καλό θα ήταν να συνειδητοποιήσουν όλοι και όλες πως η πλάκα των αυτοχαρακτηριζόμενων αντισυστημικών θα εξελιχθεί σε ταφόπλακα της κυπριακής οικονομίας και της κυπριακής κοινωνίας. Κυρίες και κύριοι, θα επαναλάβω αυτό που τονίζω κάθε χρόνο. Δεν είναι καθήκον μας η δημαγωγία. Δεν είναι καθήκον μας ο λαϊκισμός. Δεν είναι καθήκον μας η δημιουργία εντυπώσεων. Δεν είναι καθήκον μας η καλλιέργεια ψευδαισθήσεων. Καθήκον μας είναι η προώθηση και ψήφιση νόμων που να εξυπηρετούν το δημόσιο συμφέρον, να διασφαλίζουν τη δημοσιονομική σταθερότητα, να οικοδομούν συνθήκες ασφάλειας, να ενισχύουν τη βιώσιμη ανάπτυξη και να προστατεύουν την κοινωνική συνοχή. Με σοβαρότητα, με υπευθυνότητα, με ορθολογισμό, με καθαρό λόγο. Εύχομαι χαρούμενα Χριστούγεννα, χαρούμενη Πρωτοχρονιά, χαρούμενο και ελεύθερο το 2026, με υγεία σε όλες και όλους και κυρίως υγεία στα παιδιά. Ευχαριστώ.